σπουδάσω αισθητική στο Πανεπιστήμιο του Bradford στην Αγγλία. Έχω πάρει 2 υποειδικότητες, αρωματοθεραπεία και ρεφλεξολογία. Και επίσης έχω τελειώσει και στο ΤΕΙ Αθήνας, αισθητική και κοσμετολογία, και δηλαδή χημεία καλλιτικών. Πλέον ζω στο Ηράκλειο Κρήτης και έχω το δικό μου εργαστήριο αισθητικής. Μ' αρέσει πάρα πολύ η δουλειά μου. Ο πατέρας μου είναι δερματολόγος, οπότε από πολύ μικρή ηλικία ασχολούμαι με το δέρμα, τη θεραπεία του, και τώρα έχω την ευκαιρία να ασχολούμαι και με την ευεξία του, καθώς και με τη βελτίωσή του. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ η δουλειά μου, γιατί μου δίνει την ευκαιρία να ασχολούμαι με την ζωή των ανθρώπων, μπορώ και ασχολούμαι με το δέρμα τους, το βελτιώνω, τους χαλαρώνω, λαμβάνω μέρος σε σημαντικές στιγμές της ζωής τους, όπως είναι ο γάμος τους, κάποιες άλλες στιγμές που θέλουν να είναι όμορφοι, χαλαροί, περιποιημένοι. Γενικά θεωρώ ότι συμβάλλω στη βελτίωση της ζωής τους. Όταν κάποιος έρθει στο χώρο μου, τον βοηθώ να επιλέξει τα κατάλληλα καλλιτικά που χρειάζεται για το δέρμα του, από πού θα τα αγοράσει, τον κατευθύνω, ούτως ώστε να μπορεί να κάνει σωστές επιλογές και να περιποιείται καλύτερα το δέρμα του. Κάποιος που όταν έχει τελειώσει κάποιος αισθητικός, μπορεί να εργαστεί σε ξενοδοχεία, μπορεί να εργαστεί σε σπα, σε μεγάλα κέντρα αισθητικής, καθώς και σε μικρούς χώρους εργαστήρια, όπως το δικό μου. Εγώ, επειδή είμαι ελεύθερος επαγγελματίας, δουλεύω πάρα πολλές ώρες και δεν υπάρχει ωράριο. Μπορεί τη μία μέρα να δουλέψω 2 ώρες και την επόμενη να δουλέψω 10, 12. Έτσι είναι το ελεύθερο επάγγελμα. Όμως, όταν δουλεύεις σε ένα κέντρο αισθητικής ή σε ένα ξενοδοχείο, υπάρχει ένα 8ωρο το οποίο όλοι ακολουθούν. Θεωρώ ότι ένας αισθητικός βρίσκει πιο εύκολα δουλειά από άλλα επαγγέλματα. Ναι, μεν υπάρχει κρίση και στο επάγγελμα του αισθητικού, αλλά επειδή μπορεί να απασχοληθεί σε πάρα πολλές διαφορετικές επιχειρήσεις, όπως ξενοδοχεία, γυμναστήρια, χώροι αισθητικής, κέντρα μεγάλα αισθητικής, σπα, και όλα αυτά έχουν να κάνουν και με τον τουρισμό. Και καθώς εμείς μένουμε σε νησί, θεωρώ ότι είναι πολύ πιο εύκολο. Όταν δουλεύεις σαν αισθητικός και είσαι ελεύθερος επαγγελματίας, δεν υπάρχει, είναι όπως όλοι οι ελεύθεροι επαγγελματίες, δεν υπάρχει ένας σταθερός μισθός. Αλλά όταν είσαι υπάλληλος κάπου, ξεκινάς από τον κατώτατο μισθό και συνεχίζεις. Οι αισθητικοί στην Ελλάδα είναι υποχρεωμένοι από τον νόμο να πληρώνουν το ΤΕΒΕ, που είναι η ασφάλεια που έχουν οι ελεύθεροι επαγγελματίες, ως ελεύθεροι επαγγελματίες. Όταν είσαι υπάλληλος, έχεις την ασφάλεια του ΙΚΑ, όπου ο εργοδότης σου την πληρώνει. Για να γίνω αισθητικός, τελείωσα το Λύκειο, το δεύτερο γενικό Λύκειο στο Ηράκλειο, και στη συνέχεια, επειδή δεν υπήρχε πανεπιστήμιο σε αυτό που ήθελα να κάνω στην Ελλάδα, υπάρχει μόνο ΤΕΙ, έφυγα στο εξωτερικό, στην Αγγλία, τελείωσα το πανεπιστήμιο μου εκεί, πήρα τις έξτρα υποειδικότητες που ήθελα και στη συνέχεια επέστρεψα στην Ελλάδα. Και για να πάρω την άδεια άσκησης επαγγέλματος, χρειάστηκε να δώσω κάποια μαθήματα στο ΤΕΙ, ούτως ώστε να έχω και το χαρτί του ΤΕΙ. Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, για να πάρεις άδεια άσκησης επαγγέλματος και να δουλέψεις ως αισθητικός, πρέπει να έχεις τελειώσει το ΤΕΙ, που υπάρχει στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη. Κατά τη διάρκεια της φοιτησής σου στο ΤΕΙ, στο τελευταίο εξάμηνο, δουλεύεις για περίπου 6 μήνες, που μπορεί να θεωρηθεί και μαθητεία αυτό. Δουλεύεις σε χώρους αισθητικής, σε μεγάλα κέντρα, σπα, ξενοδοχεία, που έχει επιλέξει το ΤΕΙ για σένα, και κάνεις εκεί την εξάσκησή σου. Εδώ στην Ελλάδα, εφόσον μία αισθητικός έχει τελειώσει το ΤΕΙ, μπαίνει στο σύλλογο των αισθητικών, όπου είναι πλήρως κατοχυρωμένα τα εργασιακά της δικαιώματα. Σε περίπτωση, επειδή υπάρχει επιλογή να μην τελειώσεις το ΤΕΙ και να τελειώσεις το ΙΕΚ, είσαι βοηθός αισθητικού. Σε εκείνη την περίπτωση δεν είσαι κατοχυρωμένος μέσω του συλλόγου. Όταν κάποιος σπουδάζει αισθητική, εάν σπουδάζει στα ΤΕΙ, ακολουθεί μία εξάμηνη μαθητεία, που καθορίζεται από το ΤΕΙ, ενώ σε περίπτωση που σπουδάζει αισθητική στο ΙΕΚ, τότε εσωτερικά μέσα από το κάθε ΙΕΚ επιλέγει μόνο του πώς θα κάνει τη μαθητεία, πώς θα κάνουν τη μαθητεία οι φοιτητές του. Όσο βρισκόμουν στο εξωτερικό, στα 3 χρόνια των σπουδών μου, μέχρι να ολοκληρώσω το πανεπιστήμιο, δούλευε μετά τις 2 το μεσημέρι κανονικά σαν εργαστήριο αισθητικής ο χώρος, όπου υποδεχόμασταν τους πελάτες μας και κάναμε θεραπείες. Και οπότε έχω κάνει 3 χρόνια εκεί.
Ενώ όταν ήρθα στην Ελλάδα και χρειάστηκε να κάνω τα ΤΕΗ, έκανα ένα εξάμηνο πρακτική άσκηση σε μια αισθητικό που μου είπαν τα ΤΕΗ, μου υπέδειξαν τα ΤΕΗ.